Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην απόψινή εκπομπή της International Art Gallery. Ζωντανά κοντά σας με εκπληκτικούς πίνακες, αντικείμενα συλλεκτικής αξίας και φυσικά την πρώτη μας συνότητα που είναι τα είδη οικιακής χρήσεως. Μην ξεχνάτε ότι είναι πολύ σημαντικό να συγκρατείτε τους κωδικούς, να παρατηρείτε τα αντικείμενα και τους πίνακες φυσικά, γιατί θα τα δείτε μία φορά. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν και να δούμε το νούμερο 2, όπου περνάμε σε δύο υπέροχα τραπεζομάντιλα. Δύο υπέροχα τραπεζομάντιλα τα οποία δεν λεκιάζονται εύκολα, έχουν εκπληκτική ποιότητα υφάσματος, πανέμορφες συνθέσεις χρωμάτων και λουλουδιών, ενώ στεγνώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Με την τιμή εκτιμήσεως στα 25 ευρώ, μόλις στα 12 ευρώ και τα δύο μαζί τα κάνετε δικά σας. Καλησπέρα σας αγαπητέ φίλες και φίλοι από μέναν, και συνεχίζουμε το πρώτο τμήμα με τα τιμή με είδη σπιτιού και είδη τηλεμάρκετινγκ, το οποίο έχουμε στις αρχές της εκπομπής μερικά, γιατί τα βρίσκουμε για μας υποχρέωση να τα αγοράζετε από μας πολύ φθηνότερα, και γι' αυτό εμείς αξιοποιούμε πολλές φορές μάρκες οι οποίες κυκλοφορούν, μάρκες οι οποίες έχουν γίνει διαφήμιση. Εμείς η διαφήμιση μας είναι να τα παίρνετε φθηνότερα. Κωδικός 3. Ξαναξεκινάμε με τους κωδικούς από το 3 μέχρι το 100 σχεδόν, φίλοι μου. Έτσι, γιατί το προηγούμενο που δεν βάζαμε τέτοιους, αλλά είχαμε ένα κωδικό μεγάλο, είχε γίνει ένα μεγάλο μπέρδεμα. Ζητάμε συγγνώμη για την προηγούμενη εκπομπή. Προχωράμε κανονικά. Ο κωδικό είναι λοιπόν το 3 είναι ένα θαυμάσιο ηλιακό, φίλοι μου, φανάρι. Αυτό το παίρνετε στην εξοχή, το παίρνετε οπουδήποτε, μαζεύει με τον ήλιο ή με το φως της ημέρας, την μπαταρία τη γεμίζει. Ταυτόχρονα άμα το έχετε κάπου πολύ σκοτεινά συνέχεια, μπορείτε να τη φορτίσετε, έχει στο ρεύμα, το βάζετε, μπορεί να φορτίσει, και ταυτόχρονα έχει ανάβει με δύο τρόπους. Ο ένας ανάβει το φως και το άλλο έχει αλάρμ. Είναι για περίπτωση εξοχής, περίπτωση που θέλετε να... Και ταυτόχρονα έχει να γεμίζετε το κινητό σας από εκεί. Τιμή εκτιμήσεως 30, 12 ευρώ φίξ τιμή. Περνάμε να δούμε το νούμερο 4, ένα εντυπωσιακό, φίλες και φίλοι, σετ κοσμάτων. Ένα σετ κοσμάτων με μια υπέροχη δημιουργία, όπως βλέπετε, από πέτρες ζυγών, από εξαιρετική σχεδίαση και το δίπετρο δαχτυλίδιο που υπάρχει, ενώ η τιμή εκτιμήσεως είναι στα 80 ευρώ και μόλις στα 30 ευρώ σε φίξ τιμή το κάνετε δικό σας. Κωδικός 5 είναι ένα σετ κιάλια, το οποίο είναι μέχρι 1 χιλιόμετρο, μπορείτε να δείτε. Είναι πάρα πολύ ωραία. Η τιμή εκτίμηση είναι 40 ευρώ, 20 ευρώ φίξ τιμή. Συνεχίζουμε με το νούμερο 6, να περάσουμε να δούμε αυτή την υπέροχη σόμπα λογόνου. Μία σόμπα λογόνου, φίλοι μου, η οποία αποτελείται από 4 λάμπες, σε κάθε μία στα 400 βατ, στο σύνολό της 1600 βατ. Είναι περιστρεφόμενη, ενώ σε περίπτωση όπου σας πέσει αυτομάτως σβήνει. Από 40 ευρώ λοιπόν σε φίξ τιμή μόλις στα 12 ευρώ την κάνετε δική σας με ένα σας τηλέφωνο. Τα τηλέφωνα επικοινωνίας στο 8218 535 και το 8213 261 για αυτή την εκπληκτική προσφορά. Κωδικός 7. Να θυμάστε τους κωδικούς πάντοτε, φίλες και φίλοι, γιατί είναι εύκολο να βρίσκουμε στο τηλεφωνικό κατάλογο αυτό που ζητάτε, να το σημειώνουμε, και μας διευκολύνετε περισσότερο εμάς, και εσείς διευκολύνεστε γρήγορα. Κωδικός 7 λοιπόν. Δύο ταψάκια με φόρμες, το οποίο ρίχνετε το φύλλο, κάνετε το σχέδιο, κάνετε τυροπιτάκια, κάνετε σπανακοπιτάκια, κάνετε οτιδήποτε θέλετε σε αυτές τις φόρμες,
τα ψάκια τα οποία τα βάζετε στο φούρνο και ψήνονται μετά. Τιμή εκτιμήσεως 30 ευρώ, 18 ευρώ fix τιμή. Στο νούμερο 8 συνεχίζουμε σε αυτό το εντυπωσιακό, φίλες και φίλοι, σετ. Ένα σετ το οποίο αποτελείται από ένα υπέροχο ριχτάρι με διαστάσεις 2 μέτρα επί 2,40 και δύο εκπληκτικές μαξιλαροθήκες. Μια εξαιρετική σχεδίαση όπως διακρίνεται με ένα εκπληκτικό ύφασμα, φίλες και φίλοι, σε εξαιρετικές αποχρώσεις. Από 50 ευρώ μόλις στα 25 ευρώ το κάνετε δικό σας, ενώ οι μαξιλαροθήκες να σας αναφέρω ότι έχουν διαστάσεις 40 επί 60. Κωδικός 9, ένα πανέμορφο και εκπληκτικό τελευταίο μοντέλο και προηγμένης τεχνολογίας ατμοσίδερο. Έχει κεραμική πλάκα μπροστά, δηλαδή που πατάει, για να μην κολλάει, να μην πιάνει, ξέρετε, η ζέστη δημιουργεί μία κόλλα στα σίδερα και πιάνει ένα πετσί που λέμε και θέλει καθάρισμα. Αυτό δεν πιάνει τίποτε, κάνει αυτόματο καθάρισμα. Είναι τελευταίο μοντέλο εκπληκτικό, από 39 ευρώ, 22 ευρώ fix τιμή. Όσοι το έχουν πάρει είναι πολύ ευχαριστημένοι. Στο νούμερο 10 περνάμε για να δούμε το υπέροχο σκαμπό σκαλοπατάκι. Μια εξαιρετική δημιουργία, η οποία αντέχει πάρα πολύ βάρος επάνω του. Μπορείτε να κάτσετε, μπορείτε να ανέβετε για να πιάσετε οτιδήποτε θέλετε από εκεί που δεν φτάνετε. Είναι πανεύκολο στην μεταφορά του. Φυλάσσετε οπουδήποτε γιατί είναι πάρα πολύ λεπτό όπως διακρίνει το τακλίνι. Ενώ από 20 ευρώ μόλις στα 10 ευρώ το κάνετε δικό σας. Κωδικός 11. Είναι κωδικός 3 λοιπόν, είναι μία μηχανή που φτιάχνει κωδικός 11, συγγνώμη. Κωδικός 11 λοιπόν είναι μία μηχανή που κάνει μαλλί της γρας. Τώρα που έρχονται οι γιορτές και είναι γιορτές των παιδιών, είναι εκπληκτική μηχανή. Είναι πιστό αντίγραφο της πρώτης μηχανής που έχει γίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχει και τη φίρμα αυτή που έχει φτιαχτεί. Μπορείτε να βάλετε ζάχαρη καστανή σκούρα που μπορεί να σας βγάλει υγιεινό μαλλί της γραιάς με όλες τις βιταμίνες που έχει η ζάχαρη, όχι άσπρη. Σας το συνιστώ εγώ καλύτερα. Τιμή εκτιμήσεως 95 ευρώ, 55 ευρώ fix τιμή. Στο νούμερο 12 περνάμε για να δούμε, φίλες και φίλοι, αυτό το εντυπωσιακό κομμάτι. Δύο υπέροχα καναρινάκια, φίλες και φίλοι, στις οθόνες σας, τα οποία είναι πάρα πολύ χαριτωμένα. Με ένα πάτημα του κουμπιού, αυτομάτως αυτά ανάβουν, δείχνουν την εξαιρετική μελωδία και βλέπουμε και την κίνησή τους. Από 20 ευρώ μόλις τα 8 ευρώ τα κάνετε δικά σας, ενώ με κάθε άγγιγμα επάνω στη βάση αυτά ξεκινούν και ξανακελαίδουν. Κωδικός 13, ένα θαυμάσιο βραστήρας, ο οποίος σας βάζει το νερό και μόλις φτάσει σε μια θερμοκρασία δεν εξατμίζετε το νερό, έχετε πάντοτε ζεστό νερό. Ή αυτόματα κλείνει και δεν καίει ρεύμα. Μπορείτε λοιπόν να έχετε πάντοτε λίγο ζεστό νερό, χωρίς να χαλάτε ρεύμα και σας διευκολύνει πάρα πολύ στο σπίτι να φτιάξετε καφέ, οτιδήποτε. Γιατί έχει και περίπου 2 κιλά, 1800 χωράει νερό. Τιμή εκτιμήσεως 30 ευρώ, 18 ευρώ fix τιμή. Πάμε να δούμε το 14, την εντυπωσιακή παιδική κουβέρτα. Πάρα πολύ απαλή, μαλακή, φίλες και φίλοι, με εξαιρετικό σχεδιασμό από τα αρκουδάκια. Με διαστάσεις 1 μέτρο επί 1, ενώ από 40 ευρώ μόλις τα 20 ευρώ την κάνετε δική σας. Μπορείτε να αποκτήσετε κανονικά στο πλυντήριο χωρίς να πάθει απολύτως τίποτα. Και κωδικός 15 είναι ο τελευταίος κωδικός, φίλες και φίλοι, για τα είδη σπιτιού και τηλεμάρκετινγκ που χρησιμοποιούμε. Είναι ένα εκπληκτικό μίξερ πολυκόφτης,
το οποίο είναι με 4 ταχύτητες, είναι από τα πιο καλύτερα και τα πιο σύγχρονα. Τιμή εκτιμήσεως 56 ευρώ, 28 ευρώ φίξ τιμή. Δεν υπάρχει περίπτωση να το βρείτε ούτε στα σούπερ μάρκετ, ούτε στα πολυκαταστήματα αυτές τις τιμές που σας δίνουμε εμείς. Ξεκινάμε λοιπόν τη δεύτερη μας ενότητα φυσικά. Πάμε να περάσουμε να δούμε. Ζητάω συγγνώμη. Πάμε να περάσουμε λοιπόν να δούμε το νούμερο 16. Στο νούμερο 16 περνάμε να δούμε αυτή την εντυπωσιακή... Ζητάω συγγνώμη για το βήχα μου. Στο νούμερο λοιπόν 16, εντυπωσιακή αυτή βιτρίνα την οποία βλέπετε από ένα εντυπωσιακό ξύλο καρυδιάς. Μία πανέμορφη σχεδίωση στα μπρούτζινα σχέδια που αγκαλιάζουν το ξύλο με βελούδινη πλάτη, 3 τζάμια διαχωριστικά να δημιουργούν 4 θέσεις, ενώ στην κάτω πλευρά αποτελείται από πορσελάνη. Με το ύψος στο 1 μέτρο και 76 εκατοστά, το πλάτος στα 50, το βάθος στα 30, τιμή εκτιμή στο 800, τιμή ασφαλείας 500, ξεκινάμε από 380 ευρώ. Κωδικός, ξεκινάμε αγαπητές φίλοι και φίλοι, πια τα έργα τέχνης και τα αντικείμενα τέχνης, τα πιο ακριβά και τα πιο πολύτιμα. Για να καταλάβετε, κάποιος φίλος είχε αγοράσει ένα πίνακα ζωγραφικής από εμάς και το πήγε και το χάρισε στη μητέρα του. Η έκπληξη της μητέρας του ήταν ότι παιδάκι μου, γιατί έδωσε τόσα πολλά λεφτά για να αγοράσει για μένα ένα πίνακα. Δεν της είπε ποτέ πόσο έκανε. Αυτό είναι το πιο ωραίο το δώρο και το πιο οικονομικό που μπορείτε να πάρετε από μας. 17 λοιπόν, είναι ένας ξένος ζωγράφος, ένα παλιό κομμάτι θαυμάσιο, έχει υπογραφή η οποία είναι δυσανάγνωστη, είναι πάνω σε χάρμποτ φτιαγμένο, 70 το ύψος, 75 το πλάτος, πανέμορφη δουλειά, 650 τιμή εκτιμήσεως, 65 ευρώ μόνο και είναι δικό σας. Αν πάρετε την κορίζα αυτή και πάτε σε ένα κοριζά, πάνω από 120 ευρώ θα σας δώσω. Κωδικός 19, πάντοτε να κρατάτε στους κωδικούς, αλλάξαμε όπως σας είπα τους κωδικούς και τους κάναμε εύκολους με αρρύθμιση μέχρι το 100, οπότε μπορείτε να το συγκρατείτε και να ρωτάτε το τηλεφωνικό κέντρο και να βρίσκουμε και εύκολα αυτό που ζητάτε. 19 λοιπόν, είναι μία μεταξωτυπία του Δημήτρη Μηταρά. Η μεταξωτυπία αυτή έχει τον αριθμό 38 από 499. Είναι του εικαστικού κύκλου, πριν από 30 χρόνια φτιαγμένη αυτή η μεταξωτυπία. Έχει μια πανέμορφη κορνίζα με πασπατούρο ρότατο, 68 το πλάτος, 85 το ύψος, τιμή εκτιμήσεως 600, ασφαλείας 60 ευρώ και είναι δική σας η μεταξωτυπία του Δημήτρη Μηταρά.
Κωδικός 21. Γιάννης Γαλανός. Ένας ζωγράφος παλιός, μια πανέμορφη δουλειά και μια πανάκριβη κορνίζα. 80 το ύψος, 140 το πλάτος. Η κορνίζα κάνει περίπου τα 200 ευρώ αυτή. Τιμή εκτιμήσεως 900, ασφαλείας 180 και ξεκινάμε με 120 ευρώ μόνο. Κωδικός 23. Ένα πανέμορφο σχέδιο με μολύβι και κάρβουνο, εκπληκτική δουλειά. Έχει την υπογραφή Βασίλης Γερμανής. Δεν έχει πιστοποιητικό, δεν το ξέρω, αλλά η δουλειά του όπως βλέπετε είναι εκπληκτική. Εκπληκτική. Βασίλης Γερμανής λοιπόν. 37 το πλάτος, 43 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 1000, ασφαλείας 200 και ξεκινάμε μόνο με 100 ευρώ. Για το 22 που δεν μου ακούσατε, που είναι το άλμπου με τα γραμματόσημα, επαναλαμβάνω, μεγάλη συλλογή φίλες και φίλοι από διάφορες χώρες με την τιμή κινήσεως από 80 ευρώ. Περνάμε για να δούμε το 24 λοιπόν, αυτό το υπέροχο άγαλμα. Η θεά Θέμης, όπως διακρίνεται, θεά της δικαιοσύνης. Ένα μπρούζινο σφυρίλατο κομμάτι, πάρα πολύ βαρύ μασίφ μπρούζο σε πάνω σε μια υπέροχη βάση. Μια ιδιαίτερη σχεδίαση υπογεγραμμένο με την τιμή εκτιμήσεως της 2.000 ευρώ. Τιμή ασφαλείας στα 700 και ξεκινάμε μόλις από 500 ευρώ, ενώ το ύψος του ανέρχεται στα 70 εκατοστά. Κωδικός 25. Ένα πανέμορφο παλαιοργό, έχει υπογραφεί, Έλληνα ζωγράφου είναι. Εκπληκτική δουλειά, φίλοι μου. Δεν μπορέσαμε να το βγάλουμε την υπογραφή. Εμείς σας το δίνουμε 55 το ύψος, 65 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 800, ασφαλείας δεν έχει, 80 ευρώ μόνο και είναι δικό σας, φίλοι μου. Απίστευτες ευκαιρίες για τόσο μεγάλους και καλούς ζωγράφους. Περνάμε στο νούμερο 26. Ένα εντυπωσιακό κομμάτι, φίλες και φίλοι, με τη σφραγίδα Μάισεν. Μία πανέμορφη δημιουργία στα επιχρήσματα, στα ανάγλυφα σκαλίσματα όπου υπάρχουν πάνω, αλλά φυσικά και στον εξαιρετικό σχεδιασμό διάτριτης πορσελάνης όπου υπάρχει στο καπάκι. Ένα ιδιαίτερο λεπτοδουλεμένο κομμάτι, φίλες και φίλοι, στις οθόνες σας, όπου είναι ζωγραφισμένη όλη η διάμετρος του όπως διακρίνεται, με το ύψος να ανέρχεται στα 38 εκατοστά και η διάμετρο στα 17. Με τιμή εκτιμήσεως στα 350 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 120 ευρώ. Αγαπητές φίλες και φίλοι, να ξέρετε ότι δεν έχουμε τη δεύτερη φορά να σας δείχνουμε. Γι' αυτό πρέπει να μας παρακολουθείτε ανελιπώς, να μας βλέπετε όλη την μία μισή ώρα είναι, να μας βλέπετε γιατί δεν θα σας τα ξαναδείξουμε δεύτερη φορά και δεν πρέπει να χάνετε κάτι πολύτιμο. Δεν είναι καιρός να το χάνετε γιατί είναι ευκαιρίες πολύ μεγάλες. 27 λοιπόν, το νούμερο 27 είναι ένα έργο που θυμίζει Δημήτρη Τινιακό. Η δουλειά όλη, τα πάντα, αλλά δεν έχει υπογραφεί. 70 το ύψος, 80 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1000, ασφαλείας 200 και ξεκινάμε με 100 ευρώ, 120 έχει κορνίζα. Πάμε λοιπόν να δούμε το 22, το 28, το 28 φίλες και φίλοι, δύο υπέροχες εικόνες. Δύο εικόνες φιλοτεχνημένες από ασήμι 950 βαθμών, όπου υπάρχει στη μία η Παναγία και στην άλλη ο Ευαγγελισμός. Με διαστάσεις 20x25 η Παναγίτσα. Και ο Ευαγγελισμός, φίλες και φίλοι, 16x22, με τιμή εκτιμήσεως στα 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ. Κωδικός 29, ζωγράφος Φόφη Μουρατίδου. Μια καλή επαγγελματία ζωγράφος, 1990 ζωγραφισμένο το έργο αυτό, φίλοι μου. Η διαστάση είναι 82 επί 112.
Τιμή εκτιμήσεως 900, ασφαλείας δεν έχει, 150 ευρώ και είναι δικό σας. Όσο κοστίζει η κορνίζα, δώρο το έργο. Συνεχίζουμε στο νούμερο 30 για να περάσουμε να δούμε 12 τόμους. 12 εκπληκτικούς, φίλες και φίλοι, τόμους με την ιστορία του ελληνικού έθνους από εκδόσεις Αγγελάκη. Μία εξαιρετική εγκυκλοπαίδεια, όπως διακρίνεται, σε κάποια σημεία εικονογραφημένη, με τη τιμή εκτιμήσεως στα 250 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ και για τους 12 τόμους. Εκδόσεις Αγγελάκη, επαναλαμβάνω, φίλες και φίλοι, 12 τόμοι με την ιστορία του ελληνικού έθνους. Κωδικός 31. Ένα πανέμορφο γυμνό Έλληνα ζωγράφου, δεν έχει βάλει υπογραφή όμως. Είναι και πολύ καλού ζωγράφου. Δεν το αναφέρω, φίλοι μου, αλλά είναι πολύ καλού ζωγράφου. Εφόσον δεν έχει υπογραφή, δεν μπορώ να πω ποιανού είναι. 68 το πλάτος, 88 το ύψος. Μοντέρνα δουλειά, τιμή εκτιμήσεως 1000 ευρώ, ασφαλείας 150 και ξεκινάμε με 100 ευρώ, κάτι λιγότερο από την αξία. Έχει μια εκπληκτική κορνίζα, η οποία πηγαίνει, είναι από έκθεση το έργο αυτό. Έχει μια πανέμορφη κορνίζα που ταιριάζει με το θέμα. Στο 32 θα συνεχίσουμε για να περάσουμε να δούμε, φίλες και φίλοι, αυτό το υπέροχο κομμάτι. Μία πρότζινη δημιουργία, σφύριλατο, πάρα πολύ βαρύ, φίλες και φίλοι, κομμάτι, όπου είναι εντυπωσιακός σχεδιασμός από το παιδάκι και από το ψάρι, όπως το στόμα του είναι τοποθετημένο στην ουσία το κυροπήγιο. Είναι μονόκερο, είναι αρκετά μεγάλο κομμάτι, με το ύψος του να ανέρχεται στα 79 εκατοστά, ενώ το πλάτος στα 20. Η τιμή εκτιμήσεως στα 500 ευρώ, τιμή ασφαλείας στα 200, ξεκινάμε μόλις από 140 ευρώ. Κωδικός 33. Πάντοτε, φίλοι μου, να μας προσέχετε, γιατί σας είπαμε ότι δεν θα σας ξαναδείξουμε δεύτερη φορά. Αξίζει τον κόπο να το δείτε προσεκτικά και αν σας αρέσει κάτι να συγκρατείτε τον κωδικό. Κωδικός λοιπόν 33. Είναι ο Νίκος Κρυδέρας, ένας από τους 3 μεγαλύτερους Έλληνες ζωγράφους εν ζωή στα Αιγαιοπελαγίτικα. Έργα του έχει κάνει εκθέσεις σε πολλά μέρη του κόσμου και είχε και πολλά χρόνια στο Λος Άντζελες. Είναι από ένα στιγμιότυπο από την Πλάκα. Τιμή 70 το ύψος, 1,20 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.500, ασφαλείας 400 και ξεκινάμε μόνο με 250 ευρώ. Είναι ευκαιρίες πολύ μεγάλες και απίστευτες. Είναι λόγω της κρίσεως και λόγω ιδιοσυγκρασίας δικής μας. Εάν περάσει η κρίση, θα είναι πανάκριβες οι τιμές. Θα επανέλθουν στις πρώτερες τιμές. Στο 34 πάμε να συνεχίσουμε και να δούμε 2 υπέροχα μονόκερα κυροπήγια. Μια εντυπωσιακή δημιουργία από τη σύνθεση μπρούτζου και μαρμάρου. Ένα εκπληκτικό σετ για να τοποθετηθείτε σε εσωτερικό χώρο, αλλά και σε εξωτερικό, φυσικά αν επιθυμείτε και αν το επιτρέπει διακόσμηση. Με το ύψος στα 30 εκατοστά, το πλάτος στα 10. Με την τιμή εκτιμήσεως στα 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας στα 70 και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ και για τα 2. Κωδικός 35. Αυτό το έργο είναι της ζωγράφου Τσιαλτούρα Μαρία. Αλλά η κορνίζα που έχει, φίλοι μου, εκτός την εργασία, την παράξενη, τη μοντέρνα, δεν έχετε ξαναδεί τέτοια κορνίζα σε όλη σας τη ζωή. Εγώ πρώτη φορά την είδα, είναι εκπληκτική, λες και είναι μοσαϊκό ανάγλυφο. Με φύλλο χρυσού, παράξενη κορνίζα, πρέπει να την έχει φτιάξει η ζωγράφος αυτή, ειδική παραγγελία. 95 το ύψος, 120 το πλάτος. Τιμή εκτίμησης 1.200, ασφαλείας 240 και ξεκινάμε με 150 ευρώ. Η κορνίζα αυτή κάνει πάνω από 300.
Περνάμε να δούμε το 36, αυτό το πανέμορφο, φίλες και φίλοι, κομμάτι. Ένα υπέροχο άγαλμα, φίλες και φίλοι, μπρούτζινο, με πολύ όμορφο σχεδιασμό όπως διακρίνεται, ενώ το ύψος συνέχεται στα 22 εκατοστά και το μήκος στα 30. Μια εκπληκτική, εντυπωσιακή δημιουργία, με τιμή εκτιμήσεως στα 200 ευρώ, τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ για το νούμερο 36. Ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να διακοσμήσει υπέροχα ένα υπνοδωμάτιο, φίλες και φίλοι, ένα χολ ή φυσικά οπουδήποτε αλλού αν το ταιριάξετε και με κάποια άλλα πανέμορφα κομμάτια. Τα τηλέφωνα μην ξεχνάτε επικοινωνία στο 82 13 261 και το 82 18 535. Κωδικός 37. Ο ζωγράφος αυτός δεν μπορέσαμε να βγάλουμε την υπογραφή. Είναι Έλληνας, τελειώνει σε είδης, αλλά είναι μια εκπληκτική δουλειά. Είναι παλιό ζωγράφος, παλιό κομμάτι. Δεν μπορέσαμε να τη βγάλουμε δυστυχώς για μας. Και για να σας κατατοπίσουμε και εσάς. Η δουλειά του είναι το κάτι άλλο. Είναι σε μουσεία αυτά τα έργα που έχει βγάλει. 68 το ύψος, 78 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.500, ασφαλεία 250 και ξεκινάμε 150 ευρώ μόνο. Στο νούμερο 38 θα περάσουμε να δούμε ένα εκπληκτικό, φίλες και φίλοι, πεντάκερο κυροπήγιο. Μια εξαιρετική δημιουργία, όπως διακρίνεται στις οθόνες σας, από εκπληκτικό σχεδιασμό μετάλλου μαζί με σύνθεση ξύλου, όπου είναι το σώμα. Το ύψος στα 54 εκατοστά, η διάμετρος στα 35. Ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να διακοσμήσει εξαιρετικά ένα χώρο τζακιού, ενώ η τιμή εκτιμήσεις από στα 170 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 40 ευρώ. Κωδικός 39. Αυτό το έργο είναι Ιταλού ζωγράφου. Είναι από τα μορφότερα που έχετε δει. Μπορεί να βρίσκεται και σε μουσεία ο ζωγράφος αυτός. Εμείς σε τιμές που σας τα προσφέρουμε είναι απίστευτες. Πολλές φορές δεν πληρώνετε ούτε την κόνιζα που έχει. Όχι την αξία ολόκληρη, ένα μέρος της κονίζας δεν πληρώνετε. Το νούμερο 39 λοιπόν είναι ένα εκπληκτικό Ιταλού ζωγράφου και έχει μια Ιταλική εκπληκτική κονίζα. 79 το πλάτος, 99 το ύψος. Τιμή αυτά τα είχε ένας συλλέκτης μεγάλος, πολλά κομμάτια από αυτά που σας δείχνουμε και ήταν πανάκριβα, φίλοι μου, δεν είναι σε τιμές που κυκλοφορούν της πλάκας, ήταν πανάκριβα. Οι τιμές που σας δίνουμε δεν έχουν καμία σχέση, όπως σας έχω πει, με την πραγματικότητα. Πολλές φορές μην νομίζετε ότι αν ένα έργο σας το δείχνουμε ενός ζωγράφου 200 ευρώ ή 300 αξίζει αυτή την τιμή και ο ζωγράφος και τα έργα. Θα είναι λάθος από εμάς να σας μεταδώσουμε αυτό. Εμείς βρίσκουμε ευκαιρίες και σας δίνουμε. Οι τιμές δεν έχουν πέσει και των ζωγράφων, έχουν πέσει πολλές, όχι όλων, και ελάχιστα μπορεί να πέσει τη μισή. Εμείς σας το δίνουμε στο 1/10, αλλά δεν έχουμε παρακαταθήκη, απλώς θα τα μας φέρουνε, το παίρνετε, το βρίσκετε, είναι ευκαιρία, έχουν φτιαχτεί τα έργα πριν από 5, 10, 30, 50, 100 χρόνια, 150 και σας τα δίνουμε σε τιμές εκπληκτικές που αξίζει με λίγα λεφτά να κάνετε μια ωραιότατη συλλογή. 80 το πλάτος, 100 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 4.000, ασφαλείας 800 και με 400 ευρώ είναι δικό σας. Πάμε να δούμε το νούμερο 40. Το νούμερο 40, φίλες και φίλοι, μια εντυπωσιακή πορσελάνη με τη σφραγίδα Louis Philippe. Μια εξαιρετική σχεδίαση από τους πανέμορφους χρωματισμούς όπου υπάρχουν πάνω τους, από την εκπληκτική σύνθεση όπως διακρίνεται από τα κατσικάκια, φίλες και φίλοι, και τις εξαιρετικές δημιουργίες λουλουδιών και χρωμάτων, ενώ είναι μια επίλεπτη όπως διακρίνεται εργασία.
Με το ύψος στα 25 εκατοστά, το πλάτος στα 20. Η τιμή εκτιμήσεως στα 400 ευρώ. Τιμή ασφαλείας στα 200 και ξεκινάμε μόλις από 120 ευρώ, ενώ πάμε να περάσουμε να δούμε και τη σφραγίδα. Κωδικός 41. Ένα πολύ παλιό έργο. Ζωγράφος Αλφα Γλίνης, έτσι γράφει, περίπου έτσι το βγάλαμε. Είναι απίστευτο που βλέπετε, φίλοι μου. Είναι η Αίγινα πριν από 100 χρόνια, 80 χρόνια που έχει φτιαχτεί αυτό το έργο. Το πρώτο που έχει μείνει μόνο, φίλοι μου, είναι η εκκλησία του Αγίου Νεκτάριου. Μόνο αυτό έχει μείνει. Τα υπόλοιπα έχουν φτιαχτεί, όπως ξέρετε, στην Αίγινα, τρομακτικές αλλαγές. 70 το ύψος, 1,20 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.200, ασφαλείας 180 και ξεκινάμε μόνο από 120 ευρώ. Περνάμε να δούμε το 42. Το 42, φίλες και φίλοι, μία εξαιρετική πρόταση. 6 φλιτζάνια του τσαγιού μαζί με τα πιατάκια. Ιταλική, φίλες και φίλοι, πορσελάνη. Με πανέμορφη σφραγίδα, με πανέμορφη, φίλες και φίλοι, σχεδίαση από τα άνθη, από το διακοσμούν, φίλες και φίλοι, και το φλιτζάνι όπως διακρίνεται στην εξωτερική πλευρά του με την εκπληκτική επίχρωση στην μπορντούρα και στην εσωτερική διακόσμησή του, ενώ ακριβώς από κάτω ακολουθεί φυσικά το πιατάκι. Με τη σφραγίδα Φερέλη, φίλες και φίλοι, ιταλικά κομμάτια και με την τιμή εκτιμήσεως στα 150 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ για κομμάτια τα οποία που σας φτιάχνουν φυσικά τη διάθεση μόνο και μόνο από τα χρώματα που υπάρχουν επάνω. Φίξ τιμή, το διορθώνουμε, Δημήτρη, σε παρακαλώ. Φίξ τιμή λοιπόν στα 50 ευρώ το 42, φίλες και φίλοι. Η πρώτη κυρία ή ο πρώτος κύριος που θα τηλεφωνήσει το κάνει και δικό του. Κωδικό 43. Άλλο ένα πανέμορφο έργο, ζωγραφισμένο σε ένα μπουλ τζάμι και μια πανέμορφη μπουλ ξύλο και μια πανέμορφη κορνίζα. Η διαστάση είναι 35 το πλάτος, 55 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 150, 35 ευρώ φίξ τιμή. Πάντοτε προηγείται ο πρώτος και ο δεύτερος είναι αναπληρωματικός. Πάμε να δούμε το νούμερο 44. Στο νούμερο 44, φίλες και φίλοι, περνάμε σε αυτή την υπέροχη ξυλόγλυπτη δημιουργία. Είναι χειροποίητη, έχει εκπληκτικά σκαλίσματα επάνω της, είναι ένα κομμάτι για να το διακοσμήσετε επιτύχια, φίλες και φίλοι, φυσικά, και να δημιουργήσετε ένα άλλο ντεκόρ και μία άλλη αίσθηση, φίλες και φίλοι, της ομορφιάς. Ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να τοποθετηθεί ιδιαίτερα σε κάποιο χώρο που έχετε και άλλα ξυλόγλυπτα, ενώ το ύψος της ανέρχεται στα 50 μάλλον εκατοστά και το πλάτος στα 30. Η τιμή εκτιμήσεως 120 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 30 ευρώ. Μην χάνετε χρόνο να δίνετε τις προσφορές σας, φίλες και φίλοι, γιατί πολλές φορές μετανιώνετε για κάποια τα οποία δεν έχετε τηλεφωνήσει και την επόμενη δυστυχώς δεν τα βρίσκετε. Να είστε προσεκτικοί στους κωδικούς, να τους συγκρατείτε και καλό θα ήταν να έχετε κοντά σας και ένα μέτρο για τις διαστάσεις που σας λέμε. Κωδικό 45. Ένα πανέμορφο έργο, είναι λάδι σε χαρτόνι. Πολύ όμορφη δουλειά. Η δουλειά του γράφει Διαμίδης. Από πίσω έχει σαν διαμαντίδης. Δεν μπορούσε, 2001. Οι συλλέκτες πρέπει να το ξέρουν αυτό το ζωγράφο. Εγώ δεν το γνωρίζω, αλλά είναι δουλειά εκπληκτική και από τις πιο όμορφες δουλειές σαν καλλιτεχνία. 50 το πλάτος, 57 το ύψος. Τιμή εκτιμής 800, ασφαλείας 150
Και ξεκινάμε με 90 ευρώ μόνο. Κωδικός 47. Ο κωδικός 47 είναι ένα πολύ συμπαθητικό έργο, φίλοι μου. Έχει υπογραφεί Β. Πούλιας. Πανέμορφη δουλειά, όμορφο κομμάτι, πολύ συμπαθητικό. Πολλές φορές από τα χρώματα ακόμη, κανείς, φίλοι μου, όποιος γνωρίζει χρώματα και τέχνη, μπορεί να καταλάβει και την ψυχοσύνθεση του ζωγράφου, και από τα γούστα που διαλέγει κανείς τα έργα μπορεί να καταλάβει και την ψυχοσύνθεση αυτών που αγοράζει. Αυτό να το ξέρετε. 32, αυτός δείχνει αγνότητα στη δουλειά του, είναι και πανέμορφη δουλειά. 32 επί 42. Τιμή εκτιμήσεως 400, ασφαλείας 60 και με 40 ευρώ δεν πληρώνετε ότι την κορνίζα. Ξεκινάμε τη δημοπρασία. Κωδικός 41. Ένα από τα ομορφότερα έργα που έχετε δει είναι του ζωγράφου Μανιατάκος. Ο Μανιατάκος έχει βγάλει την Ανωτάτη Σχολή Καλοτεχνών και είναι καθηγητής σήμερα στα ΤΕΙ Αθηνών. Έχει μια εξαιρετική, είναι και γλύπτης μαζί, είναι από τους καλύτερους Έλληνες ζωγράφους. 82 το πλάτος, 112 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 2.000. Ασφαλείας 300 και ξεκινάμε μόνο με 200 ευρώ. Πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, στον επόμενό μας κωδικό. Το νούμερο 50. Στο νούμερο 50, φίλοι μου, ένα εντυπωσιακό κρυστάλλινο σετ. Ένα σετ το οποίο αποτελείται από ένα υπέροχο μπολ μαζί με ένα εξαιρετικό ρεσό. Κρίσταλα όρεφορς, φίλες και φίλοι, με το ύψος να ανέρχεται στα 8 εκατοστά της φρουτιέρας μας ή της φοντανιέρας μας διαφορετικά, ενώ η διάμετρος στα 20 εκατοστά και το ρεσό μας στα 10. Τιμή εκτιμήσεως 300 ευρώ, τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 45 ευρώ. Κωδικός 51. Είναι ένα όμορφο έργο, είναι ξένου ζωγράφου και έχει μια πανάκριβη ασημένια κορνίζα γύρω-γύρω, φίλοι. 54 το ύψος, 64 το πλάτος. Η κορνίζα μόνο που έχει κάνει 60 ευρώ. Τιμή εκτιμήσεως 250
τιμή ασφαλείας δεν έχει 40 ευρώ και είναι δικό σας. Όπως καταλαβαίνετε, πληρώνετε περίπου το μισό τιμή της κορνίζας. Το άλλο μισό σχεδόν είναι δώρο μαζί με το έργο. Πάμε να περάσουμε να δούμε το 52. Το 52, φίλες και φίλοι, αυτή η υπέροχη βιτρινούλα. Μία βιτρινούλα η οποία διακοσμείται από 2 τζαμάκια στο εσωτερικό, δημιουργεί 3 μεγάλες θέσεις για να τοποθετήσετε αγαπημένες σας συλλογές. Η πλάτη αποτελείται από καθρέφτη, ενώ έχει πανέμορφα σκαλίσματα επάνω στο ξύλο της. Το ύψος της, φίλες και φίλοι, ανέρχεται στα 90 εκατοστά. Η τιμή εκτιμήσεως 300 ευρώ. Τιμή ασφαλείας και κινήσεως δεν έχουμε, γιατί σε fix τιμή μόλις τα 180 ευρώ μπορείτε να την κάνετε δική σας με το πλάτος και το βάθος στα 36 εκατοστά. Κωδικός 53. Ζωγράφος Γιώργος Χαζαρίδης. Έχει γεννηθεί στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Κατάγεται από Έλληνες, σπουδαίους Έλληνες, οι οποίοι κρατήσαν και το όνομα και την εθνικότητα στα ξένα μέρη. Έχει γυρίσει εδώ και 30 χρόνια, είναι εκπληκτικός ζωγράφος, 96 το ύψος, 116 το πλάτος, τιμή εκτιμήσεως 1.300, ασφαλείας 300 και ξεκινάμε μόνο με 200 ευρώ όσο κοστίζει η κορνίζα. Στο 54, φίλες και φίλοι, ένα εντυπωσιακό κομμάτι. Μια εξαιρετική σχεδίαση, όπως διακρίνεται από ένα υπέροχο σταχτοδοχείο, όπου διακοσμείται επάνω του ένας εντυπωσιακός αετός. Με το άνοιγμα των φτερών, φίλοι μου, στα 40 εκατοστά το μήκος. Ενώ το ύψος μας ανέρχεται, φίλες και φίλοι, στα 30. Μια ιδιαίτερη δημιουργία, φίλες και φίλοι, ξυλόγλυπτη όλη η κάτω πλευρά, ενώ όταν θέλετε να το αδειάσετε, το βγάζετε, φίλες και φίλοι, το αδειάζετε και το ξανατοποθετείτε. Ένα εξαιρετικό κομμάτι με τιμή εκτιμήσεως από 120 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη. Ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ. Κωδικός 55. Γρηγόρης Παπαθεοδόρου. 1929 γεννηθεί στο Αγρίνιο. Ένας από τους καλύτερους Έλληνες ζωγράφους. Είναι μέσα στους 10, φίλοι μου. Έργα του υπάρχουν στην Εθνική Πινακοθήκη. Η Εθνική Πινακοθήκη του έχει κάνει έκθεση αναδρομική του ζωγράφου αυτού. Επίσης έχει κάνει σε όλα τα μέρη σχεδόν του κόσμου εκθέσεις από τη μεγάλη εταιρεία της Αυστραλίας. Νομίζω είναι αυστραλιανές αεροπορική εταιρεία, και η οποία τιμή σε ανέκκινη του έχει κάνει σε πολλά μέρη του κόσμου. 98 το ύψος, 118 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 3.000. Όταν λέμε τιμή εκτιμήσεως, να ξέρετε ότι αυτή η τιμή πουλιότανε πριν από 7 χρόνια, 10 χρόνια, φίλοι μου. Αυτό πριν την κρίση δηλαδή, πριν τα 6 χρόνια. Και δεν έβρισκε κανείς τέτοια έργα. Όσοι έχουν Γρηγόρη Παπαθεοδόρου το ξέρουν. Και αυτό είναι από τα ομορφότερα έργα του. Τιμή εκτιμήσεως 3.000, λοιπόν, ασφαλείας 1.500 και ξεκινάμε με 900 ευρώ. Είναι απίστευτες οι ευκαιρίες που σας δίνουμε. Συνεχίζουμε για να περάσουμε να δούμε το νούμερο 56. Το νούμερο 56 είναι μια υπέροχη, εντυπωσιακή λάμπα. Μια λάμπα, φίλες και φίλοι, όπως διακρίνεται, ένα εκπληκτικό λαμπατέρ με πολύ όμορφο σχεδιασμό, όπως διακρίνεται στο σώμα. Το σώμα του είναι φτιαγμένο από ένα εντυπωσιακό, φίλες και φίλοι, μέταλλο με πανέμορφη διακόσμηση από το παιδάκι που κρατάει στην ουσία τη λάμπα. Έχει ιδιαίτερα πανέμορφα σκαλίσματα, είναι λιτό και όμορφο για λίνατη διακοσμή, ενώ το ύψος θα ανέρχεται στα 40 εκατοστά. Η τιμή εκτιμήσεώς της στα 120 ευρώ. Τιμή ασφαλείας στα 50, ξεκινάμε μόλις από 30 ευρώ. Είναι ένα πανέμορφο λαμπατέρ για να τοποθετηθεί σε γραφείο, σε ένα χόλ, σε ένα μικρό τραπεζάκι, δίπλα να υπάρξει μια υπέροχη πολυθρόνα και για να το χρησιμοποιήσετε είτε σε κάποιο διάβασμα ή για τη χαλάρωσή σας.
Κωδικός 57. Είναι μια χαρκογραφία παλιά πανέμορφη, η οποία δείχνει τον Αχιλλέα στον πόλεμο της Τρίας με το Πάτροκλο που σέρνει. 26 το ύψος, 45 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 300, ασφαλείας δεν έχει και σας το χαρίζουμε με 20 ευρώ. Είναι απίστευτες οι ευκαιρίες, έχει και την ιστορία από πίσω, τα πάντα. Αυτό είναι από μια επιχείρηση που είχε κλείσει και είχε τα τουριστικά. Αυτό που λέγονταν πανάκριβα, βέβαια στους τουρίστες. Αλλά δεν έχει καμία σχέση με 300 και 500 ευρώ το πουλούσαν. Εμείς σας το δίνουμε με 20 ευρώ. Πάμε να δούμε το 58. Το 58, αυτό το υπέροχο κομμάτι. Μια εξαιρετική σχεδίαση, φίλες και φίλοι, στις οθόνες σας, όπου αποτελείται από σφυρίλατο μπρούτζο. Είναι ένας υπέροχος καθρέφτης, όπως διακρίνεται, μέσα σε μια εκπληκτική μπρούτζινη κορνίζα με πανέμορφα σχέδια, όπως διακρίνεται, την βασίλισσα στην επάνω πλευρά με την κορώνα, φίλες και φίλοι, που φοράει, και το παιδάκι στην άλλη πλευρά από κάτω τη διακοσμή. Διακοσμένη σε κάποια σημεία, φίλες και φίλοι, με μικρά ρουμπινάκια, ενώ η τιμή εκτιμήσεως είναι στα 200 ευρώ, τιμή ασφαλείας στα 70 και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ. Είναι γαλλικό, φίλες και φίλοι, και να σας αναφέρω ότι είναι πάρα πολύ παλιό κομμάτι. Κωδικός 59. Γιώργος Σιδηρόπουλος. Και αυτός, φίλοι μου, ο ζωγράφος έχει έρθει από την πρώην Σοβιετική Ένωση. Ένας πολύ καλός ζωγράφος. Όλοι αυτοί ζωγραφίζουν Ελλάδα. Την είχαν πεθυμίσει πολύ και όταν ήρθαν εδώ πριν από 30 χρόνια ζωγραφίζουν πολύ Ελλάδα. 63 το ύψος, 83 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.200. Ασφαλείας 200 και ξεκινάμε μόνο με 120 ευρώ. Συνεχίζουμε για να περάσουμε να δούμε το νούμερο 60. Στο νούμερο 60 είναι αυτός ο εντυπωσιακός αμφορέας. Ένας αμφορέας, φίλες και φίλοι, με πανέμορφο σχεδιασμό. Στην παράσταση, έναν ιδιαίτερο ρομαντισμό, όπως διακρίνεται στην παράσταση, όπου διακοσμείται από την κοπέλα, με εξαιρετικά ανάγλυφα στοιχεία στις χειρολαβές και στο ενδιάμεσο που τη διαχωρίζει, αλλά και στην βάση, ενώ επάνω είναι διάτρητη, φίλες και φίλοι, όπως διακρίνεται, και έχει ένα εξαιρετικό σχεδιασμό βασιλικού στέματος. Το ύψος στα 62 εκατοστά, το πλάτος στα 24, όπως επίσης και το βάθος κάτω στη βάση. Τιμή εκτιμήσεως στα 1.280 ευρώ, τιμή ασφαλείας στα 680, ξεκινάμε μόλις από 550 ευρώ. Έχει τη σφραγίδα σεύρ, φίλες και φίλοι, είναι πολύ βαρύ κομμάτι, να σας ενημερώσω, ενώ είναι ιδανικό για να διακοσμήσει μια αριστοκρατική φυσικά σύνθεση όπου έχετε δημιουργήσει στο χώρο σας, να διακοσμήσει ένα μπαγιού, φίλες και φίλοι, ένα μπουφέ ή ακόμα και μια ανθοστήλη. Κωδικός 61. Ένα ανυπόγραφο εκπληκτικό έργο. Δεν γνωρίζω ποιανού είναι ζωγράφο, αλλά είναι η δουλειά του εξαιρετική, μεγάλου ζωγράφου. 70 το ύψος και αφού δεν έχει υπογραφεί, σας το δίνουμε σαν εργασία, φίλοι μου. 70 το ύψος, 90 το πλάτος, τιμή εκτιμής 1.500, ασφαλείας 250 και ξεκινάμε με 150 ευρώ μόνο. Στο 62 θα περάσουμε να δούμε μια εκπληκτική δημιουργία. Είναι, φίλες και φίλοι, μια εικόνα. Μία εικόνα στις οθόνες σας, η οποία έχει μία μικρή σύντομη ιστορία, θα σας την πω εγώ, φίλες και φίλοι, από ό,τι μας είπε ο συλλέκτης. Αποφάσισε λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήθελε να ηρεμήσει ο άνθρωπος από τα προβλήματά του. Πήγε λοιπόν σε ένα μοναστήρι, να σας πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς μας το έχει πει, και στον ύπνο του είδε, φίλες και φίλοι, ότι πριν φύγει από το μοναστήρι αυτό πρέπει να βάλει έναν αγιογράφο που μονάζουν εκεί μέσα, να
του ζωγραφίσει, φίλες και φίλοι, αυτή την εικόνα. Υπάρχει και υπογραφή του αγιογράφου όπου την έχει κάνει. Την έχει φιλοτεχνήσει όπως διακρίνεται από ασήμι 950 βαθμών στο φωτοστέφανο επάνω. Είναι όλοι ζωγραφισμένοι, ενώ το ύψος της, φίλες και φίλοι, ανέρχεται στα 40 εκατοστά και το πλάτος στα 30. Η τιμή εκτιμήσεως στα 380 ευρώ. Τιμή ασφαλείας είναι ελεύθερη. Ξεκινάει μόλις από 80 ευρώ, ενώ είναι φτιαγμένη, φίλες και φίλοι, επάνω σε ξύλο από κορμού δέντρου. Κωδικός 63. Ένα παλιό εκπληκτικό έργο. Είναι ξένου ζωγράφου, έχει την υπογραφή από κάτω. Τη βγάλαμε δύσκολα, τη βγάζουμε, αλλά είναι μια δουλειά πανέμορφη και πολύ παλιό κομμάτι. Έχει όμως καινούργια κορνίζα. Δεν έχει την παλιά του γιατί δεν άντεξε στο χρόνο. Ίσως αυτός που την είχε, ο συλλέκτης, να την άλλαξε, να την έβαλε πιο μοντέρνα. 60 το ύψος, 100 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.500, ασφαλείας 300 και ξεκινάμε μόνο με 150 ευρώ. Στο νούμερο 64 περνάμε λοιπόν να συνεχίσουμε και να δούμε αυτήν την εντυπωσιακή λάμπα. Μία λάμπα, φίλες και φίλοι, πορσελάνη με εξαιρετικά μπρούτζινα στοιχεία, σφυρίλατα, φίλες και φίλοι, επάνω της, σε μία πανέμορφη δημιουργία. Το ύψος στα 44 εκατοστά, η διάμετρο στα 25. Η τιμή εκτιμήσεως 300 ευρώ, τιμή ασφαλείας 130 και ξεκινάμε μόλις από 80 ευρώ. Κωδικός 65. Ένα θαυμάσιο παλιό κομμάτι του μεγάλου ζωγράφου Δέλτα Γιολδάσης. Από τους μεγαλύτερους Έλληνες ζωγράφους. 34 το ύψος, 46 το πλάτος. Δεν πρόλαβα να σας διαβάσω πότε γεννήθηκε ο Γιολδάσης και πότε έφυγε. Μπορείτε όμως να το βρείτε στο ίντερνετ, πολύ εύκολα, να μάθετε για αυτόν. 34 λοιπόν το ύψος, 46 το πλάτος, τιμή εκτιμήσεως 3.500, ασφαλείας 800 και ξεκινάμε με 500 ευρώ μόνο. Στο νούμερο 66, φίλες και φίλοι, περνάμε να δούμε μία εξαιρετική σχεδίαση, όπως διακρίνεται στις οθόνες σας, από πανέμορφες αποχρώσεις και εξαιρετικά ανάγλυφα σχέδια επάνω του. Μία όμορφη δημιουργία, φίλες και φίλοι, με την σφραγίδα Σατσούμα, με πολύ όμορφο εντυπωσιακό σχεδιασμό από τα λουλούδια και από τα πτηνά που υπάρχουν επάνω στην πορσελάνη μας, ενώ το ύψος είναι στα 46 εκατοστά και η διάμετρος στα 22. Τιμή εκτιμήσεως 250 ευρώ, τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 50 ευρώ. Κωδικός 67. Κωδικός 67 είναι ο Αχιλλέας Αϊβάζογλου, το 1987 ζωγραφισμένο. Ο Αχιλλέας Αϊβάζογλου είναι ένας από τους καλύτερους Έλληνες ζωγράφους. Είναι μέσα στους 20 πρώτους Έλληνες ζωγράφους. Έχει βγάλει την Ανωτάτη Σχολή Καλοτεχνών και είναι καθηγητής των ΤΕΗ σήμερα στη ζωγραφική. 40 το πλάτος, 50 το ύψος. Τιμή εκτιμής 800, ασφαλείας 180 και ξεκινάμε μόνο με 110 ευρώ. Να περάσουμε να δούμε το νούμερο 68. Στο νούμερο 68, φίλες και φίλοι, μία εντυπωσιακή πρόταση. Μία εξαιρετική πορσελάνη, φίλες και φίλοι, με πανέμορφες χρωματικές αποδόσεις όπως διακρίνεται, ενώ έχει διάτριτο. Έχει διάτριτο σχεδιασμό επάνω του, φίλες και φίλοι, στην πορσελάνη. Έχει εξαιρετικά επιχρήσματα. Όπως διακρίνεται, φίλες και φίλοι, ενώ η διακόσμησή της είναι, φίλες και φίλοι, σε όλη τη διάμετρο. Με το ύψος να ανέρχεται στα 28 εκατοστά, ενώ η διάμετρο στα 20. Η τιμή εκτιμήσεως 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 55 ευρώ. Κωδικός 69.
Μην χάνετε λεπτό, αγαπητές φίλες και φίλοι, την εκπομπή, γιατί δεν θα σας ξαναδείξουμε δεύτερη φορά. Άρα αυτό που βλέπετε, αυτό είναι μόνο. Να κοιτάτε τον κωδικό και αν θέλετε κάποια στιγμή να το ξαναδείτε και προλαβαίνουμε στο τέλος, κάνουμε ότι σας ξαναδείχνουμε. Αλλά δεύτερη φορά δεν το δείχνουμε. Αρτούρος λέγεται ο ζωγράφος, δεν είναι Έλληνας. Το 2000 ζωγραφισμένο, είναι πάνω σε χαρτί ζωγραφισμένο, χαρτόνι, πανέμορφη δουλειά. Έχει και μια όμορφη κορνίζα, 38 το ύψος, 45 το πλάτος. Τιμή εκτιμής 600, ασφαλείας 90 και ξεκινάμε με 70 ευρώ μόνο. Πάμε να δούμε το νούμερο 70. Στο νούμερο 70, φίλες και φίλοι, περνάμε να δούμε αυτό το πολύ όμορφο κομμάτι, το οποίο είναι χειροποίητο, όπως διακρίνεται στις οθόνες σας. Ενώ το μήκος είναι στα 48 εκατοστά και το βάθος στα 33. Με πολύ όμορφο σχεδιασμό, όπως διακρίνεται στις οθόνες σας, χειροποίητο από φύλλο χαλκού, με εξαιρετικές διακοσμήσεις στις 4 γωνίες από τους υπέροχους ελέφαντες, όπου έχουν ανεβασμένη την προβοσκίδα, που σημαίνει υγεία και ευτυχία για το χώρο, ενώ έχει μεγάλη χωρητικότητα μέσα. Με την τιμή εκτιμήσεως στα 150 ευρώ, τιμή ασφαλείας ελεύθερη, ξεκινάμε μόλις από 40 ευρώ για αυτό το υπέροχο μπαουλάκι, στο οποίο μπορείτε να φυλάξετε οτιδήποτε εσείς επιθυμείτε. Κωδικός 71, Γιάννης Παπανελόπουλος, το 2001 ζωγραφισμένο, ένας από τους 5 μεγαλύτερους Έλληνες ζωγράφους εν ζωή. Έργα του έχουν αγοραστεί από την Εθνική Πινακοθήκη, από τη Βουλή των Ελλήνων, από το Μουσείο Βορέ, είναι σε δημοπρασίες εξωτερικού, εκπληκτική δουλειά, φίλοι μου, και είναι από τους μεγαλύτερους Έλληνες ζωγράφους και ο πιο οικονομικός που υπάρχει. Αξίζει τον κόπο να επενδύσετε, να πάρετε όταν βλέπετε Γιάννη Παπανελόπουλο, να τον αγοράζετε, φίλοι μου. 50 το πλάτος, 58 το ύψος, 78 το πλάτος. Τιμή εκτιμής 1.800, ασφαλείας 700 και ξεκινάμε μόνο με 380 ευρώ. Συνεχίζουμε για να περάσουμε να δούμε το 72. Το 72, φίλες και φίλοι, είναι αυτό το υπέροχο, όπως διακρίνεται σε τις οθόνες σας. Ένα σετ το οποίο αποτελείται από τον κροκόδιλο και τον εξαιρετικό πάνθυρα. Το ύψος, να σας αναφέρουμε, από τον πάνθυρα είναι στα 10 εκατοστά, το μήκος του κροκόδιλου στα 40. Είναι από μια ιδιαίτερη συλλογή, έχουν έρθει από εξωτερικό, ενώ να σας ενημερώσω ότι έχουν βουτυχθεί μέσα σε ασήμι. Η τιμή εκτιμήσεως 350 ευρώ, τιμή ασφαλείας 120 και ξεκινάμε μόλις από 60 ευρώ. Κωδικός 73, Αθανάσιος Χρήστου, ένας καλός επαγγελματίας ζωγράφος, 53 πλάτος, 73 το ύψος, τιμή εκτιμήσεως 370 ευρώ, όσο κάνει η κορνίζα δώρο το έργο. Πάμε να δούμε το 74. Στο 74, φίλες και φίλοι, αυτή η εντυπωσιακή δημιουργία. Ένα εξαιρετικό κομμάτι, φίλες και φίλοι, το οποίο έχει έναν πολύ όμορφο σχεδιασμό καλαθιού. Είναι μια εξαιρετική διακόσμηση και ένα μείγμα, φίλες και φίλοι, πορσελάνης και τεραμίξ, με εξαιρετικές αποχρώσεις, όπως διακρίνεται σε χρυσαφή σχεδιασμό, ενώ το χρησιμοποιείται και ως για μια εκπληκτική φοντανιέρα. Η τιμή εκτιμήσεως στα 100 ευρώ. Φιξ τιμή, φίλες και φίλοι, στα 40 ευρώ κάνετε δική σας αυτή την υπέροχη σχεδίαση. Κωδικός 75, Κώστας Γεωργιάδης, ζωγραφισμένο το 1979. Είναι ένας από τους καλύτερους Έλληνες ζωγράφους, δεν βρίσκεται στη ζωή, δεν πρόλαβε, θα ήταν ο μεγαλύτερος Έλληνος, γιατί αυτό το έχει ζωγραφίσει πολύ νέος όταν ήτανε. Και είναι από την έξοδο του Μεσολογγίου. Η δουλειά θυμίζει τη βαθμίδα του Ρέμπραντ, να καταλάβετε, σαν εργασία. 52 το ύψος, 69 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 5.000, ασφαλείας 1.000 και ξεκινάμε με 500 ευρώ μόνο. Στο νούμερο 76, φίλες και φίλοι, πάμε να περάσουμε να δούμε αυτόν τον εντυπωσιακό σχεδιασμό.
Ένα εξαιρετικό, φίλες και φίλοι, ιταλικό κομμάτι, φίλοι μου, με πανέμορφη απόδοση στα σκαλίσματα και στις λεπτομέρειες από τις παραστάσεις όπου υπάρχουν επάνω του. Με πολύ όμορφο σχεδιασμό, όπως διακρίνεται στις οθόνες σας, μια εξαιρετική δημιουργία από ένα ιταλικό κομμάτι, έναν εξαιρετικό αμφορέα, ένα αρκετά παλιό κομμάτι, για να διακοσμήσετε κάποια βιτρίνα ή, φίλες και φίλοι, κάποιο χώρο πάνω σε ένα μπουφέ να το στολίσετε. Με το ύψος στα 32 εκατοστά, το μήκος στα 30 και το βάθος στα 13. Τιμή εκτιμήσεως 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 45 ευρώ. Κωδικός 77. Ένα πανέμορφο έργο ζωγραφισμένο πάνω σε μετάξι. Δεν μπορέσαμε να βγάλουμε, πρέπει να είναι ξένου ζωγράφου, δεν πρέπει να είναι Έλληνα, αλλά δεν μπορέσαμε να βγάλουμε την... είναι σκεπασμένη υπογραφή, δεν το ξέρω. Πάντως δεν έχει υπογραφή. Πανέμορφη δουλειά, πάνω σε μετάξι ζωγραφισμένο, έχει τζάμι για να μην παθαίνει το μετάξι τίποτε, ματ τζάμι κιόλας. Έχει μια πανέμορφη παλιά κορνίζα, δεν είναι παλιό το κομμάτι αυτό, δεν είναι καινούριο. 82 το ύψος, 114 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.000 ευρώ, 120 ευρώ και είναι δικό σας. Πάμε να δούμε το 78. Στο 78, μία εντυπωσιακή πρόταση. Μία πρόταση, φίλες και φίλοι, που θα δείτε στις οθόνες σας, μία εξαιρετική πορσελάνη. Μία πορσελάνη με πανέμορφες παραστάσεις εποχής. Ένας όμορφος σχεδιασμός, όπως διακρίνεται από τα πανέμορφα λουλούδια. Μια εκπληκτική δημιουργία στη βάση κάτω με τα ποδαράκια και με τη σφραγίδα Royal Crown και Αγγλίας. Με το μήκος της να ανέρχεται στα 50 εκατοστά και το πλάτος, φίλες και φίλοι, στα 40. Τιμή εκτιμήσεως 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 80 ευρώ. Κωδικός 79. Ζωγράφος Κάπα Βασιλείου. Αυτός ο Κάπα Βασιλείου, φίλοι μου, δεν έχει καμία σχέση με το Βασιλείου το Σπύρο. Εάν δεν κάνω λάθος, είναι το ψευδόνυμο που είχε χρησιμοποιήσει ο Βασίλης Κύρκος όταν έβγαζε τα πρώτα του έργα. Είναι μια δουλειά θαυμάσια. Βασίλης Κύρκος πρέπει να είναι. Μπορεί να κάνω λάθος. Έχει πάντως υπογραφή Κάπα Βασιλείου. 60 το πλάτος, 70 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 800, ασφαλείας 120 και ξεκινάμε με 60 ευρώ μόνο. Πάμε να δούμε το νούμερο 80. Στο νούμερο 80, φίλες και φίλοι, αυτό το πανέμορφο κομμάτι. Ένα κομμάτι σε σχεδιασμό, φίλες και φίλοι, και στυλ Capo di Monte. Μια πανέμορφη δημιουργία με διάμετρο στα 20 εκατοστά. Ενώ η τιμή εκτιμήσεως είναι στα 250 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 60 ευρώ. Σε στυλ και σχεδίαση, φίλες και φίλοι, επαναλαμβάνω, Capo di Monte. Είναι ιταλικό και αυτό, ενώ ξεκινάμε μόλις από 60 ευρώ. Κωδικός 81. Ένα έργο, φίλοι μου, ένα όμορφο έργο, όχι πανέμορφο, όμορφο είναι. Για να μην λέω υπερβολές και δεν πρέπει. Ένα όμορφο έργο, ξένου ζωγράφου είναι. 54 το ύψος, 64 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 250, ασφαλείας δεν έχει. 40 ευρώ, 60 κάνει η κορνίζα, 40 ευρώ και είναι δικό σας. Πάμε να περάσουμε να δούμε το νούμερο 82. Στο νούμερο 82, φίλες και φίλοι, είναι μια εξαιρετική σχεδίαση από αυτόν τον υπέροχο καθρέφτη. Έναν καθρέφτη, φίλοι μου, μπιζουτέ, με εξαιρετική πατίνα, όπως διακρίνεται επάνω του, πανέμορφα σχέδια, ενώ το ύψος είναι στο 1 μέτρο και 30 εκατοστά και το πλάτος στα 43. Μια δημιουργία με τιμή εκτιμήσεως στα 150 ευρώ. Φίξ τιμή μόλις στα 35 ευρώ τον κάνετε δικό σας και ενώ μπορείτε να μας ενημερώσετε αν θέλετε να τον τοποθετήσετε καθέτος ή οριζοντίως. Κωδικός 83. Είναι το δεύτερο έργο, φίλοι μου, που σας είπα, ενός εκπληκτικού ζωγράφου παλιού. Δεν μπορέσαμε να τη βγάλουμε ακριβώς την υπογραφή. Το είχε και τα δύο κομμάτια ένας πολύ μεγάλος συλλέκτης, οπότε πρέπει να έχει τεράστια αξία. Ήρθε στα χέρια μας
και δυστυχώς εμείς είμαστε σφαγείο. Δυστυχώς είμαστε σφαγείο, αυτό είναι αλήθεια. Ευτυχώς για σας όμως. 75 το ύψος, 94 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1.200, ασφαλείας δεν έχει 120 ευρώ, ούτε την κονίζα που έχει και πρέπει σας είπα να είναι πολύ μεγάλο ζωγράφο. Πάμε να δούμε το νούμερο 84. Στο νούμερο 84, φίλες και φίλοι, περνάμε να δούμε αυτό το εκπληκτικό εντυπωσιακό κομμάτι. Μια εξαιρετική λάμπα φτιαγμένη από αλάβαστρο. Ένα εξαιρετικό κομμάτι, το οποίο, φίλες και φίλοι, έχει σχεδιασμό φαναριού, όπως διακρίνεται. Αποτελείται από μπρούζινα σφυρίλατα στοιχεία, ενώ πάμε να τη δούμε και αναμένη για να δούμε τον εντυπωσιακό φωτισμό της. Ένα πραγματικά εντυπωσιακό κομμάτι, κατάλληλο, φίλες και φίλοι, για γραφείο. Αριστοκρατικό το σχέδιο, με το ύψος να ανέρχεται στα 50 εκατοστά. Τιμή εκτιμήσεως 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 60 ευρώ. Μην ξεχνάτε, για μην χάνετε χρόνο, για να δίνετε τις προσφορές στα τηλέφωνα τα οποία βλέπετε στις οθόνες σας. Κωδικός 85. Είναι ένα έργο του Δημήτρη Μηταρά. Αυτός που το είχε και μας το έφερε, φίλοι μου, δεν έχει πιστοποιητικό. Εφόσον δεν έχει, δεν μπορούμε να σας πούμε ότι απόλυτα είναι του Δημήτρη Μηταρά. Κυκλοφορούν πολλά. Δεν μπορώ να πάρω την ευθύνη για οτιδήποτε. Εμείς έχει την υπογραφή αυτή, σας τη δίνουμε με την υπογραφή. Εάν έχετε κερδίσει αρκετά λεφτά, εμείς σας το δίνουμε σαν δουλειά μόνο. 85 το πλάτος, 105 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 4.000, ασφαλείας 800 και ξεκινάμε μόνο με 500 ευρώ. Πάμε να δούμε το 86. Το 86, λοιπόν, φίλες και φίλοι, είναι αυτό το πανέμορφο σετ τσαγιού. Ένα σετ τσαγιού, το οποίο αποτελείται από 12 φλιτζάνια και 12 πιατάκια. Είναι μια δημιουργία, φίλες και φίλοι, Royal Albert, γνησιότατα, ενώ επάνω, όπως διακρίνεται, στο εσωτερικό, αναγράφονται οι 12 μήνες. Εκτός από τους 12 μήνες, ο σχεδιασμός με τα διάφορα λουλούδια που υπάρχουν είναι τα λουλούδια τα οποία ανθίζουν και αυτούς τους μήνες. Υπάρχουν, φίλες και φίλοι, λίλιουμ, υπάρχουν τριαντάφυλλα, υπάρχει, φίλες και φίλοι, το φυτό που ανθίζει τα Χριστούγεννα, συνήθως, όπως βλέπετε και στις οθόνες σας. Ενώ υπάρχει φυσικά και η σφραγίδα ακριβώς από κάτω. Η σύνθεση αυτή διακοσμείται φυσικά και στα πιατάκια. 12 φλιτζάνια του τσαγιού μαζί με τα πιατάκια τους. Επαναλαμβάνω λοιπόν, μια πανέμορφη πρωτότυπη σχεδίαση με τιμή εκτιμήσεως στα 700 ευρώ. Τιμή ασφαλείας στα 280 και ξεκινάμε μόλις από 180 ευρώ. Ένα 30x43. Κωδικός 87, ένα πανέμορφο έργο. Δεν το έχουμε ανοίξει, φίλοι μου, να δούμε αν είναι παστέλ ή λάδι σε χαρτόνι. Όπως μας το φέραν, σας το δείχνουμε. Αλλά πρέπει να είναι πολύ καλού και μεγάλου ζωγράφου. 70 το ύψος, 90 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1000, ασφαλείας 200 και ξεκινάμε μόνο με 100 ευρώ. Στο νούμερο 88 θα περάσουμε να δούμε έναν πανέμορφο σχεδιασμό. Ένα πανέμορφο σχεδιασμό λοιπόν σε αυτή την εντυπωσιακή γκέισα. Μια εξαιρετική δημιουργία από άνθη, είναι χειροποίητο, είναι λεπτεπίλεπτη φυσικά η πορσελάνη, με το ύψος να είναι στα 25 εκατοστά όπως και το μήκος. Τιμή εκτιμήσεως 150 ευρώ, τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόνο από 30 ευρώ.
Κωδικός 89, ζωγράφος Ζερβός. 68 το πλάτος, 88 το ύψος. Τιμή εκτιμήσεως 800, ασφαλείας 120 και ξεκινάμε μόνο με 60 ευρώ. Η κορνίζα που έχει στοιχίζει γύρω στα 150, φίλοι μου. Συνεχίζουμε και πάμε να περάσουμε να δούμε, φίλες και φίλοι, το νούμερο 90. Το νούμερο 90, φίλες και φίλοι, είναι μια εξαιρετική ανθοστήλη. Μια ανθοστήλη, όπως θα δείτε στις οθόνες σας, με μια πανέμορφη σχεδίαση της κοπέλας να αγκαλιάζει τον κορμό. Έχει διάμετρο 30 εκατοστά επάνω το τζαμάκι της, ενώ το ύψος είναι στο 1 μέτρο και 3 εκατοστά. Τιμή εκτιμήσεως 260 ευρώ. Φίξ τιμή, η πρώτη κυρία, πρώτος κύριος θα τηλεφωνήσει, το κάνει δικό του στα 120 ευρώ. Κωδικός 91. Ζωγράφος Γεράσιμος Δεπάστας. Διαστάσεις 54 το ύψος, 74 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 300, ασφαλείας δεν έχει, 70 ευρώ μόνο. Είναι δικό σας, πληρώνετε την κονίζα και παίρνετε δώρο το έργο. Συνεχίζουμε για να περάσουμε να δούμε το 92. Το 92, φίλες και φίλοι, αυτό το εκπληκτικό εντυπωσιακό κομμάτι, το οποίο είναι αυτό το εξαιρετικό ανθοδοχείο. Ένα ανθοδοχείο, φίλες και φίλοι, ιταλικό, ενυπόγραφο με δυσανάγνωστη υπογραφή και με εκπληκτικές χρωματικές αποδόσεις, όπου, όπως διακρίνεται, αλλάζουν από κάθε σημείο. Με το ύψος στα 52 εκατοστά και τη διάμετρο στα 15. Τιμή εκτιμήσεως 280 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 70 ευρώ. Κωδικός 93. Είναι ένα θαυμάσιο στιγμιότυπο από το Παρίσι. Είναι ξένο ζωγράφο. Ελαιογραφία σε μουσαμά επάνω. 80 το ύψος, 1,40 το πλάτος. Είναι αρκετά μεγάλο. Να κρατάτε τους κωδικούς και τις διαστάσεις. Τιμή εκτιμής 600, ασφαλείας 90 και ξεκινάμε με 70 ευρώ. Είναι απίστευτη ευκαιρία, είναι φαρδιά η κορνίζα, φίλοι μου. Έχει μια παλιά όμορφη κορνίζα. 70 ευρώ. Περνάμε να δούμε το 94. Στο 94, φίλες και φίλοι, είναι ένα πανέμορφο σετ. Ένα σετ το οποίο αποτελείται από 3 εξαιρετικά διακοσμητικά υπέροχα πιάτα. 2, φίλες και φίλοι, γερμανική πορσελάνη, Bavaria Germany, πορσελάνη Βαβαρίας, ενώ το τρίτο, φίλοι μου, είναι πορσελάνη λιμός με 22 καράτια το επίχρησμά του, όπως βλέπετε και στη σφραγίδα του. Έχουν εντυπωσιακές παραστάσεις, φίλες και φίλοι, από τοπίο, όπως διακρίνεται, και παραστάσεις εποχής, ενώ η διάμετρος του καθενός είναι στα 25 εκατοστά. Η τιμή εκτιμήσεως 280 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε και για τα 3 αυτά υπέροχα κομμάτια μόνο από 60 ευρώ. Κωδικός 95, Χαρά Μπελεγρή. Μια πολύ καλή επαγγελματία ζωγράφος με μια καινούργια και ακριβή κορνίζα. 44 το πλάτος, 64 το ύψος. Τιμή εκτιμής 700, ασφαλείας δεν έχει, 100 κάνει η κορνίζα. Εμείς ξεκινάμε με 80 και αν δεν υπάρχει προσφορά άλλη, το παίρνετε με 80, έχετε πληρώσει ένα μέρος της κορνίζας, παίρνετε δώρο το έργο, φίλοι μου. Πάμε να δούμε το 96. Το 96, φίλες και φίλοι, αυτή η υπέροχη λάμπα. Μία λάμπα σε σχεδιασμό αμφορέα. Όπως διακρίνεται στις οθόνες σας, είναι φτιαγμένη από τεχνητό αλάβαστο, έχει εξαιρετικές αποχρώσεις και ένα πανέμορφο πρωτότυπο καπέλο. Το ύψος της ανέρχεται, να σας ενημερώσουμε, στα 50 εκατοστά, η διάμετρος του καπέλου στα 40. Τιμή εκτιμήσεως 170 ευρώ. Τιμή ασφαλείας 60 και ξεκινάμε μόλις από 30 ευρώ. Κωδικός 97. Είναι ένα ζωγράφο, Κάπα Ρήγας είναι, ένας παλιός ζωγράφος με όμορφη δουλειά. 77 το ύψος, 127 το πλάτος και μια παλιά βαριά κονίζα.
τιμή εκτιμήσεως 700, ασφαλείας δεν έχει, 70 ευρώ και είναι δικό σας, φίλοι μου. Είναι απίστευτες οι ευκαιρίες που σας δίνουμε. Πάμε να δούμε το 98. Το 98 η εντυπωσιακή φρουτιέρα, φίλες και φίλοι μου, Ουράνο. Με μια εξαιρετική κοπή, όπως διακρίνεται, με πανέμορφες χρωματικές αποδόσεις, φίλες και φίλοι. Ένα ιδιαίτερο εντυπωσιακό κομμάτι, όπως το βλέπετε και στην περιστροφή του. Είναι μια εξαιρετική λεπτεπίλεπτη δημιουργία. Με το ύψος στα 33 εκατοστά, η διάμετρο στα 25. Τιμή εκτιμήσεως 350 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε μόλις από 70 ευρώ. Κωδικός 99. Ζωγράφος Νίκος Παπαδόπουλος. 1929 γεννηθής. Σπούδασε στην Ιταλία. Έχει μια ιστορία πολύ μεγάλη πάνω στη ζωγραφική. Βάζει και αυτός ένα μικρό λιθαράκι στο οικοδόμημα της τέχνης. Είναι μια πανέμορφη δουλειά. Νίκος Παπαδόπουλος με εκθέσεις, 88 το ύψος, 118 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 900, ασφαλείας 240 και ξεκινάμε με 130-180, έχει κονίσα η οποία έχει το έργο αυτό, φίλοι μου. Συνεχίζουμε με το νούμερο 100. Το νούμερο 100, φίλες και φίλοι, είναι ένα εντυπωσιακό βάζο χειροποίητα, φίλες και φίλοι, ζωγραφισμένο σατσούμα με την υπογραφή, ενώ έχει ανάγλυφο σχεδιασμό. Όπως διακρίνεται, συνδέονται πάρα πολύ όμορφα τα χρώματά τους, ενώ έχει εξαιρετικά επιχρήσματα. Μια δημιουργία όπου οι παραστάσεις αγκαλιάζουν, φίλες και φίλοι, όλο το σχεδιασμό του, ενώ το ύψος μας ανέχεται στα 30 εκατοστά. Τιμή εκτιμήσεως 200 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη, ξεκινάμε μόλις από 60 ευρώ, ενώ πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, και τη σφραγίδα ακριβώς από κάτω. Βλέπετε την εντυπωσιακή λοιπόν σχεδίασή του, ένα κομμάτι το οποίο μπορεί να διακοσμηθεί παντού. Είναι τέτοιος ο σχεδιασμός και οι χρωματισμοί του. Μόνο λοιπόν από 60 ευρώ. Θα μας μείνει στο τέλος, φίλες και φίλοι, αρκετός χρόνος για να μας ζητήσετε οτιδήποτε θέλετε να ξαναδείτε στις οθόνες σας. Θα επαναλάβω και εγώ τους κωδικούς τους οποίους δεν έχω ακουστεί στην περιγραφή τους. Ενώ μπορείτε να επισκέπτεστε και την ιστοσελίδα μας www.artpavlastories.gr. Κωδικός 101, ένα πολύ όμορφο παλιό έργο, δυσανάγνωστη υπογραφή κι αυτή. Δεν προλαβαίνουμε πολλές φορές, φίλοι μου, δεν είναι ότι τα αγοράζουμε και ξέρουμε από το ζωγράφο. Εμείς είναι από κληρονομιές, από ανθρώπους που τα θέλουν να τα δώσουν και πολλές φορές δεν γνωρίζουμε το ζωγράφο. Σας το παρουσιάζουμε πολλές φορές λοιπόν, χωρίς να ξέρουμε, προσπαθούμε να δούμε ποιος είναι ο ζωγράφος αυτός για να σας πούμε ποιος είναι και τι αγοράζετε. Αυτό είναι και το πιο σπουδαίο. Για να ξέρετε τι αγοράζετε και να μην αγοράζετε ποτέ το κούκο για αηδόνι, γιατί εμείς έχουμε σαν αρχή να σας δίνουμε το αηδόνι στην τιμή του κούκου. Αυτή η διαφορά είναι μεταξύ εμάς και οποιονδήποτε άλλο. Θα αγοράζετε αηδόνια στην τιμή του κούκου. Αυτό να το θυμάστε. Και πάρτε ένα παράδειγμα μικρό, ότι κάποιος σύλλος αγόρασε ένα έργο από μας, ήθελε να το δώσει, είπαμε μήπως μπορείς να το δώσεις σε γνωστό, πράγματι είπε σε δυο γνωστούς και το πούλησε πολύ ακριβότερο από ό,τι το έχει αγοράσει. Και μας το είπε αυτό και μας ευχαρίστησε. Λοιπόν, από μας θα κερδίζετε, δεν θα χάνετε. Είναι αρχή μας, το οποίο θα δουλεύουμε πάνω σε αυτό το γνώμονα. Να κερδίζετε από μας ό,τι πάρετε. Μπορείτε να κάνετε γκάλωπ, μπορείτε να το δίνετε. Συγκεκριμένα, ένα παράδειγμα, μια φίλη
πήρε από μας ένα έπιπλο και ήθελε να αλλάξει το ύφασμα. Φώναξε έναν ταπετσέρι και μπορεί να μας ακούει κιόλας οι φίλοι. Φώναξε έναν ταπετσέρι να αλλάξει το ύφασμα. Το είχε αγοράσει το έπιπλο από μας 300 ευρώ. Ο ταπετσέρης τη ζήτησε, αν δεν κάνω λάθος, 500 και του είπε ότι εγώ τα αγόρασα το έπιπλο 300 ευρώ. Και της είπε ότι μου λες ψέματα για να μην σου πάρω ακριβά το ύφασμα. Αυτό κάνει, λέει, το έπιπλο 3.000 το λιγότερο, της είπε. Είναι από τα βαριά και τα καλά έπιπλα. Τελειώσαμε λοιπόν, φίλοι μου, σας δείχνουμε ό,τι θέλετε ξανά και συνεχίζουμε με αυτό που θέλετε. Μας έχετε ζητήσει λοιπόν να δείτε το νούμερο 20. Στο νούμερο 20 έχουμε, φίλες και φίλοι, αυτό το υπέροχο χειροποίητο κομμάτι. Αυτό το υπέροχο χειροποίητο κομμάτι έχει έρθει από Hong Kong την δεκαετία του 50 με 60 περίπου. Είναι φτιαγμένο στο χέρι από αχάτι και τζαν. Είναι επάνω τοποθετημένο σε ξύλινη βάση τριανταφυλλόξυλου. Η τιμή εκτιμής έως είναι στις 2.000 ευρώ. Τιμή ασφαλείας στα 200 και ξεκινάμε από 90 ευρώ, όπου το ύψος τον έρχεται στα 40 εκατοστά και το μήκος στα 30. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 47, θα είμαστε γρήγοροι για να τα δείτε όσο μπορείτε όλα αυτά που ζητάτε. Είναι ζωγράφος Πούλιας, 32 το ύψος, 42 το πλάτος, τιμή εκτιμής 400, ασφαλείας 60, με 40 ευρώ ξεκινήσαμε. Στο 62 πάμε να δούμε αυτή την υπέροχη, φίλες και φίλοι, λοιπόν, εικόνα που μας έχετε ζητήσει. Επαναλαμβάνω, μια εξαιρετική εντυπωσιακή αγιογραφία, φιλοτεχνημένη στα φωτοστέφανα με ασήμι 950 βαθμών. Με το ύψος στα 40 εκατοστά, το πλάτος στα 30. Η τιμή εκτιμής έως τις 380 ευρώ. Τιμή ασφαλείας ελεύθερη, ξεκινάμε από 80 ευρώ, ενώ είναι ζωγραφισμένη επάνω σε ξύλο, ένα ξύλο, φίλες και φίλοι, από κορμό δέντρου. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 87, ένα εκπληκτικό παλιό έργο, φίλοι μου. Δεν έχει υπογραφεί, μας το έφεραν έτσι, σας το δείχνουμε έτσι. Δεν τα ανοίξαμε να το δούμε. Είναι από τα μορφότερα καλλιτεχνήματα. 70 το ύψος, 90 το πλάτος, τιμή εκτιμήσεως 1000, ασφαλείας 200 και ξεκινάμε με 100 ευρώ μόνο. Μας έχετε ζητήσει να δείτε το 96, όπου είναι αυτή η εντυπωσιακή λάμπα. Είναι φτιαγμένη, φίλες και φίλοι, από τεχνητό αλάβαστρο, πανέμορφες αποχρώσεις και ένα πρωτότυπο καπέλο αντιδιακοσμή με εξαιρετική σύνθεση λουλουδιών. Το ύψος, επαναλαμβάνω, στα 50 εκατοστά, διάμετρος καπέλου στα 40. Τιμή εκτιμήσεως 170 ευρώ, τιμή ασφαλείας 60 και ξεκινάμε μόλις από 40 ευρώ. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 79. Είναι Κάπα Βασιλείου, έχει την υπογραφή, πανέμορφο έργο, 60 το πλάτος, 70 το ύψος, πάντοτε μαζί με την κονίζα, εξωτερικά σας μιλάω, φίλοι μου. Τιμή εκτιμής 800, ασφαλείας 120 και ξεκινάμε με 60 ευρώ το 1 τρίτο της κορνίζας. Πάμε να δούμε το νούμερο 78 που μου έχετε ζητήσει, αυτή την εκπληκτική, εντυπωσιακή, φίλες και φίλοι, πιατέλα. Μια πιατέλα με εξαιρετική βάση στα ποδαράκια και τα πορσελάνινα. Το 42 είναι τα 6 φλιτζάνια, ζητάω συγγνώμη για τη διακοπή μου. Περνάμε λοιπόν στο 78 που μας έχετε ζητήσει. Royal Crown, φίλες και φίλοι, σφραγίδα Κέντ Αγγλίας με εντυπωσιακή παράσταση εποχής. Βλέπετε και τη σφραγίδα στην πίσω πλευρά. Με το μήκος στα 50 εκατοστά, το πλάτος στα 40, τιμή εκτιμή στα 200, τιμή ασφαλείας ελεύθερη και ξεκινάμε από 80 ευρώ. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 17. Είναι ένα έργο ξένου ζωγράφου, έχει την υπογραφή κάτω. Πολλές φορές δεν μπορούμε να τις βγάλουμε των Ελλήνων, τους ξένους δυσκολευόμαστε ακόμη περισσότερο. Παλιό κομμάτι, με παλιά όμορφη κορνίζα έχει, φίλοι μου. 70 το ύψος, 75 το πλάτος. Τιμή εκτιμής 650, 65 ευρώ και είναι δικό σας. Δεν πληρώνετε ούτε το 1/2 της κορνίζας που έχει. Όχι το έργο, το 1/2 της κορνίζας. Μας έχετε ζητήσει να δείτε, φίλες και φίλοι, το
το 22. Στο 22 περνάμε σε μια εξαιρετική συλλογή γραμματοσύμων. Γύρω στα 400 με 500 φίλες και φίλοι γραμματόσημα στο εσωτερικό αυτού του υπέροχου άλμπουμ με διάφορα γραμματόσημα από πάρα πολλές χώρες. Με την τιμή εκτιμήσεως 350 ευρώ, τιμή ασφαλείας 130 και ξεκινάμε μόλις από 80 ευρώ. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 91, είναι Γεράσιμος Δεπάστας, έχει και μια όμορφη κορνίζα φύλλο χρυσού, 54 το ύψος, 74 το πλάτος, τιμή εκτιμήσεως 300, ασφαλείας δεν έχει, 70 ευρώ και είναι δικό σας, εφόσον δεν υπάρχει άλλη μεγαλύτερη προσφορά. Αχάτης και Ζαντ. Ζαντ. Τζαντ. Πάμε φίλες και φίλοι να δούμε το νούμερο 38. Στο νούμερο 38 έχουμε το εντυπωσιακό κυροπήγιο που μας έχετε ζητήσει. Πεντάκερο, φτιαγμένο από μέταλλο και ξύλο που είναι το σώμα, ενώ το ύψος είναι στα 54 εκατοστά και το μήκος στα 35 εκατοστά. Πεντάκερο, επαναλαμβάνω το 20. Ζητάω συγγνώμη, με ακούτε ενδιάμεσα γιατί απαντάω και στο τηλεφωνικό μας κέντρο που ρωτάτε για τους κωδικούς. Είναι λοιπόν ο κωδικός 38 που βλέπετε στις οθόνες σας, πεντάκερο με ξύλινο σώμα που ξεκινάμε από 40 ευρώ. Κωδικός, μας ζητήσατε να δείτε το κωδικό 25, είναι ένα από τα μορφότερα έργα που έχετε δει, είναι σπάτουλα, πανέμορφη δουλειά, παλιό κομμάτι, δεν είναι καινούριο. Έχει υπογραφή Έλληνα, δεν μπορούμε να τη βγάλουμε πολλές φορές φίλοι μου, είναι Έλληνα, δεν είναι ξένου και πολύ καλού ζωγράφου δείχνει, πάρα πολύ καλού, δεν είναι τυχαίο. 55 το ύψος, έχει την κονίζα τόφια που είχε φτιαχτεί τότε, επί 65 το πλάτος, τιμή εκτιμής 880 ευρώ και είναι δικό σας. Λίγη υπομονή στα τηλέφωνα φίλες και φίλοι να έχετε, θα σας απαντήσουν στο τηλεφωνικό μας κέντρο, λόγω κίνησης καθυστερούν. Για τυχόν προσφορές που έχουν δοθεί, σας ενημερώνει το τηλεφωνικό κέντρο, φίλοι μου, τι προσφορά μας έχουν δώσει και εσείς δίνετε. Αν δεν θέλετε να το χάσετε κάποιο, μπορείτε να πείτε στο τηλεφωνικό κέντρο να σε ενημερώσουμε. Δεν κλείνει η δημοπρασία αν δεν σας ενημερώσουμε. Τελειώνουμε τις 10, φίλοι μου, μέχρι 10 και 4 παίρνουμε προσφορές. Μετά σας ενημερώνουμε. Το 43 μας ζητήσατε, είναι μπράουνο ενός ζωγράφου, ξένου, με θαυμάσια κονίζα, 35 το πλάτος, 55 το ύψος, 35 ευρώ φίξ τιμή. Μην ξεχνάτε φυσικά ότι οι αποστολές γίνονται στο χώρο σας ακριβώς την επόμενη ημέρα, φίλες και φίλοι, με την ελάχιστη καταβολή των εξόδων αποστολής, όπου είναι μόνο 5 ευρώ. Ο χρόνος αναμονής σας από την ώρα που θα ορίσουμε το ραντεβού είναι 2 με 3 ώρες. Γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι ένα συγκεκριμένο δρομολόγιο, υπάρχει κάποια κίνηση στους δρόμους. Ενώ μην ξεχνάτε ότι έχετε δυνατότητα να μας επισκεφτείτε και στο χώρο μας, Λεωφόρο Αλεξάνδρας 6, ακριβώς απέναντι από το πεδίο του Άρεως, Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή και Σάββατο 10:30 με 5, Τρίτη, Πέμπτη 10:30 με 8 το βράδυ, συνεχόμενο ωράριο. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 37, είναι αυτού του μεγάλου ζωγράφου, γιατί είναι από τους καλύτερους Έλληνες, πρέπει να είναι. Την υπογραφή δεν βγάλαμε, θα τη μάθουμε όμως, φίλοι μου, θα προσπαθήσουμε μπαίνοντας στο ίντερνετ. Αυτό είναι από ένα μεγάλο συλλέκτη. Είχε 7 κομμάτια 10, εκπληκτικά και πρέπει να είναι αγορασμένα από έκθεση. 68 το ύψος, 78 το πλάτος, τιμή εκτιμήσεις 1500, ασφαλεία 250 και ξεκινάμε με 150 ευρώ μόνο.
τι είναι. Πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, έναν όμορφο σχεδιασμό από αυτό το ιταλικό ρολόι. Μιλάμε για το νούμερο 18. Το ύψος του ενέρχεται στο 1 μέτρο και 2 εκατοστά, το πλάτος στα 40. Είναι ιταλικό, όπως βλέπετε, και πάνω στο καντράν του. Λειτουργεί με μπαταρία, ενώ έχει μια εξαιρετική, όπως διακρίνεται, σχεδίαση, η οποία μπορεί να διακοσμηθεί οπουδήποτε. Είναι κατάλληλο για ένα γραφείο, φίλες και φίλοι, για ένα δωμάτιο. Είναι εντυπωσιακό, ιταλικό, επαναλαμβάνω. Λειτουργεί με μπαταρία και μας δείχνει φυσικά την ώρα. Τα τηλέφωνα επικοινωνία θα θυμάστε, το 82 13 261, το 82 18 5 35. Και μας έχετε εσείς να δείτε φυσικά και το 86 12 φλιτζάνια του τσαγιού μαζί με τα πιατάκια με τη σφραγίδα Royal Albert. Επάνω σε κάθε φλιτζάνι αναγράφεται ο μήνας. Οι 12 μήνες, φίλες και φίλοι, λοιπόν, όπου μέσα σε αυτούς τους 12 μήνες σε κάθε μήνα ανθίζει και κάποιο λουλούδι, όπου υπάρχει και σαν παράσταση επάνω στο πορσελάνινο φλιτζάνι Royal Albert. Μόνο από 180 ευρώ η τιμή εκκινήσεως και για τα 12. Μας ζητήσατε να δείτε το νούμερο 77. Είναι ένα ανυπόγραφο έργο το οποίο είναι δουλεμένο, φίλοι μου, πάνω σε μετάξι. Δεν ξέρω αν είναι Έλληνα, ξένου ζωγράφου. Πάντως είναι με ματζάμι μπροστά, εκπληκτική δουλειά. Ίσως η υπογραφή να έχει σκεπαστεί και να μην φαίνεται. Πάντως όπως είναι με αυτή την παλιά θαυμάσια κονίζα που είναι με φύλλο χρυσού και πατίνες, ωραιότατο. Η διαστάση είναι 82 το ύψος, 114 το πλάτος. Τιμή εκτιμήσεως 1000, ασφαλείας δεν έχει, 120 ευρώ μόνο και είναι δικό σας. Και εδώ, φίλες και φίλοι, άλλη μια εκπομπή έχει φτάσει στο τέλος της. Σας ευχαριστούμε για ακόμα μια φορά που ήσασταν κοντά μας δείξατε την εμπιστοσύνη σας και μας κρατήσατε συντροφιά. Πιστεύουμε και εμείς σαφώς να έχουμε κάνει το ίδιο. Μην ξεχνάτε την Τετάρτη στις 8.30 ώρα ζωντανά κοντά σας. Μέχρι τότε να έχετε ένα όμορφο βράδυ, ένα καλό ξημέρωμα και μια καλή εβδομάδα. Καλή σας νύχτα.